Με τη Μιχαέλα να κατεβαίνει. Με τρελό σλάλομ. Σε λίγο θα φάει βούτα, φαίνεται η φάση. Εδώ βλέπουμε τον διάσημο Ντούλκαρ. Εδώ βλέπουμε τον φίλο του Γιάννη. Μόλις κατεβαίνουμε μία μαύρη πίστα, κυρίες και κύριοι. Θα έχετε την τιμή να το απολαύσετε. Βγαίνει YouTube αυτό. Το έχω! Είμαι απίστευτος. Κυρίες και κύριοι, είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Εδώ λέμε να πέσουμε πάνω στη Μιχαέλα. Από πού το κατέβουμε? Δεν έχει τίποτα άλλο. Όχι. Φωνάξτε σωστικά συνεργεία. Όχι, από εδώ κατεβαίνει. Α, λέγε. Τώρα θα ασχίσει τον νόμο. Άντε, πάμε.